να μου είχε κολλήσει το θέατρο οπωσδήποτε, είδα ότι διαπίστωσα ότι ο τρόπος να φτάσεις στη σκηνή είναι χωρίς πτυχίο, είναι το γράψιμο. Και στρώθηκα να γράψω. Τώρα λέμε πράγματα πολύ έτσι. Όχι, είναι κατατοπιστικά. Είναι ίσως γνωστά, αλλά... Όχι σε όλους. Πάντα υπάρχουν κάποιοι έτοιμοι να μας ακούσουν. Ναι. Δεν γίνεστε ηθοποιός λοιπόν και αποφασίζετε να γίνετε θεατρικός συγγραφέας. Η καταξίωση δεν έρχεται. Δεν αποφασίζω να γίνω, δοκιμάζω. Δοκιμάζετε. Με πολλές απογοητεύσεις στην αρχή. Φυσικό είναι, διότι στην αρχή... Δηλαδή δεν αγκαλιάζετε αμέσως το έργο σας. Πρέπει να πω ότι αναλόγως γρήγορα. Ναι. Αναλόγως γρήγορα, γιατί άρχισα, ας πούμε, αν δοκίμασα, τις δοκιμές αυτές το 47, το 1950, σε ένα θεατράκι, το λέω θεατράκι του Αδαμαντίου Λεμού, όμως ένα πρωτοποριακό θέατρο για την εποχή του, το οποίο λειτουργούσε τα καλοκαίρια στην Καλιθέα, το θέατρο Διονύσια μάλιστα, ανέβηκε το πρώτο μου έργο. Και εκεί είχε ανεβεί και έργο του Σωτήρη του Πατατζή και κάποιον άλλον. Ήταν δηλαδή ένα σημαντικό βήμα. Γεράσιμου του Σταύρου, Σταυρολέμη. Ναι. Ήταν ένα σημαντικό βήμα. Νέων συγγραφέων, ας πούμε. Ήταν σημαντικότατο βήμα. Σημαντικό βήμα διότι παίχτηκε από ένα θίασο και διότι γράφτηκαν κριτικές, ήρθε κόσμος και τέτοια πράγματα λίγους πολύ. Αυτό έκανε ήδη μία εμφάνιση. Η καταξίωση όμως... Η καταξίωση ήρθε 5 χρόνια αργότερα. Μετά 5, γιατί τον Ιανουάριο του 1956 ανέβηκε έργο μου στο Εθνικό Θέατρο. Δηλαδή μετά 5 χρόνια. Πρέπει όμως να πω ότι αυτό το διάστημα είχαν γραφτεί ήδη. Εγώ έγραφα έργα τα οποία υπέβαλα ειδικά στο Εθνικό γιατί ήταν όλα πολυπρόσωπα. Είναι το Οδυσσέα γύρισε σπίτι, ο Μπαμπάς ο Πόλεμος. Που δεν μπορούσαν να τα ανεβάσουν συνοικιακή θίαση. Αυτά θα ανέβαινε, όχι συνοικιακή, ούτε καν λιγοπρόσωπη. Όλα είχαν περίπου τα 20 πρόσωπα. Αυτό είχαν πάντα στόχο ή το Εθνικό Θέατρο ή το Θέατρο Τέχνης, το οποίο δεν λειτουργούσε μαζί για ένα μεγάλο διάστημα και έτσι η περίπτωση να υποβληθούν εκεί δεν υπήρχε. Όχι, ήμουν πολύ επιρμένος και φιλόδοξος και τουλάχιστον αυτά που έγραφα δεν μπορούσαν να βγουν πουθενά αλλού παρά σε ένα Εθνικό Θέατρο. Και παίχτηκαν πολύ αργότερα. Η καταξίωση έρχεται με την Αυλή των Θαυμάτων, λοιπόν. Η καταξίωση έχουν προηγηθεί και άλλα πράγματα. Έχουν προηγηθεί, αλλά έτσι αυτό το μπαμ που λέμε. Η ταινία η Στέλλα. Βέβαια. Έτσι. Ναι. Γραμμένο ειδικά για τη Μελίνα σαν θεατρικό έργο και μετά σαν σενάριο. Έρχεται ο Δράκος με τον Κούνδρο, δηλαδή υπάρχει και ο κινηματογράφος. Παράλληλα. Αλλά το μπαμ στο θέατρο... Το μπαμ στο θέατρο είναι η Αυλή των Θαυμάτων. Είναι η Αυλή των Θαυμάτων. Το 57.
παιδιά του μπουλντόζα θα πάνε για πάνω. Καλή τύχη, καλή ανάγνωση και η Παναγιά μαζί σας. Βάστα γέρο μου. Βάστα Κέρκουλη. Μαζί θα τα δουλέψουμε τα χωράφια μας με τρακτέρ. Ένα ταξάκι θέλω. Ένα ντεσότο. Έτσι για το μεροκάματο. Τίποτε άλλο. Εμένα η ζωή μου αλλάζει απόψε. Εγώ αδελφάκι άλλο στο βαριά, στη σωτηρία. Όχι θα Χριστέ μου να τελειώσει αυτή η δουλειά. Αύριο πληρώνω γιατρό. Τι ζωή μου ρε μάνα. Μια κουτσουλιά του σύμπαντος κόσμου. Γράφτε ρε. Πώς ήταν από εκεί και πέρα πια? Είσαστε ο καταξιωμένος σεναριογράφος, ο καταξιωμένος θεατρικός συγγραφέας. Αρχίζετε και έχετε ευκολίες στο γράψιμό σας? Έχετε ένα στυλ, αποκτάτε ένα στυλ στάνταρ? Όχι, δεν αποκτώ στυλ ευτυχώς. Ή τουλάχιστον δεν το κατακτώ πολύ γρήγορα. Πρέπει όμως εδώ να πούμε το εξής. Ναι. Μια και αρχίσαμε τώρα να λέμε το βιογραφικό τη ζωή μου. σας. Υπάρχει μια παιδεία, ένα σχόλιο πολύ σημαντικό, ναι. Είναι το θέατρο από ραδιοφορού. Στα χρόνια από το 50 έως το 50, ακόμη το 51, το 52, 53, 54, συνεργάζομαι με την παλιά ραδιοφωνία, τότε Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας, και επειδή πέτυχα πολύ γρήγορα σε διασκευές θεατρικών έργων για το ραδιόφωνο, κλασικών έργων. Ναι. Οπότε έχω κάνει περί τις 80 ή 100 διασκευές θεατρικών έργων, ναι, νεοκλασικών και κλασικών και νεότερων για το ραδιόφωνο. Αυτή η διασκευή, η δουλειά απάνω σε αυτά τα έργα των γνωστών και σημαντικών συγγραφέων είναι ένα σχόλιο καταπληκτικό. Σημαντικό. Γράφατε εύκολα? Κοιτάξτε, το εύκολα μπορεί να γράφει κανείς, αλλά εδώ είναι ο κίνδυνος. Και μάλιστα επειδή το έχω κωδικοποιήσει τώρα, αναγκάζομαι να το... Υπάρχει στη δουλειά, στη δημιουργία γενικά κάτι. Γράφω επειδή μπορώ ή γράφω επειδή θέλω. Αυτό το θέλω όμως σαν ανάγκη εσωτερική. Θα μπορούσα να έχω γράψει, μιλήσαμε πριν για 40 έργα. Θα μπορούσα να έχω γράψει 540. Ναι, έχω πολύ ευχέρεια στο γράψιμο και θα μπορούσα να γράφω ένα έργο το μήνα. Αλλά δεν είχα κανένα λόγο να γράφω ένα λόγο το μήνα. Ένα έργο το μήνα. Γράφω διότι μου είναι αδύρυτη ανάγκη να γράφω. Αυτή η ανάγκη δεν είναι κάθε του μηνός. Αυτή η ανάγκη μπορούμε να την πούμε ότι είναι ταλέντο? Τι είναι το ταλέντο? Και κάτι που επιτυγχάνει ένας συγγραφέας θεατρικός όπως εσείς, είναι από το ταλέντο του ή από την πολλή δουλειά του και την αιμονή? Κοιτάξτε, είναι πολλά πράγματα μαζί και είναι και πολλά πράγματα που δεν απαντιούνται. Δεν τα ξέρει κανείς, δεν τα ελέγχουν. Εγώ νομίζω ότι καταρχήν αυτό που λέμε, ας το πούμε συγγραφέας τώρα, αλλά αφορά γενικότερα τη δημιουργία σε όλες τις μορφές της τέχνης. Είναι ένας συνδυασμός ενός ευαίσθητου δέκτη έως νοσηρότητας ίσως ευαίσθητου και μαζί παρατηρείται. Έχεις μια ευαίσθητη παρατηρητικότητα. Περπατάμε δηλαδή στον ίδιο δρόμο 100 μέτρα,